Επεισόδιο 28 μπορεί να ανοίξει με ένα πολύ παράξενο συναίσθημα. Όχι φόβο, όχι θυμό, αλλά παγωνιά. Παγωνιά τη στιγμή που κάποιος συνειδητοποιεί ότι υπάρχουν πράγματα που δεν χρειάζονται όπλα ούτε απειλές για να σου αφαιρέσουν το δικαίωμα επιλογής. Μια μικρή λεπτομέρεια σε έναν φάκελο, μια φαινομενικά αθώα σημείωση, αρκεί για να αλλάξει ολόκληρη η πορεία της δικαιοσύνης. Η αρετή στέκεται μπροστά σε αυτή την πραγματικότητα και καταλαβαίνει κάτι τρομακτικό. Κάποιος έχει ήδη αποφασίσει για τη ζωή της. Και το πιο ανησυχητικό δεν είναι ποιος το έκανε, αλλά γιατί πίστεψε ότι είχε αυτό το δικαίωμα. Αυτό το συναίσθημα είναι πολύ γνώριμο στην πραγματική ζωή. Όταν κάποιος λέει το έκανα για το καλό σου, η φράση μπορεί να σημαίνει φροντίδα. Αλλά μπορεί να σημαίνει και εξουσία ντυμένη με ενδιαφέρον. Και η αρετή, μια γυναίκα που έχει μάθει να στέκεται στα πόδια της, αρχίζει να συνειδητοποιεί ότι το όριο ανάμεσα στην προστασία και στον έλεγχο είναι πολύ πιο λεπτό από όσο νόμιζε. Δεν φωνάζει, δεν χτυπά το τραπέζι. Η αντίδρασή της είναι η σιωπή. Και αυτή ακριβώς η σιωπή είναι που τρομάζει περισσότερο, γιατί δείχνει μια ψυχή που αρχίζει να επανεξετάζει κάθε βεβαιότητα. Σε αυτό το σημείο, η ιστορία δεν αφορά πια το ποιος έχει δίκιο και ποιος άδικο. Το βάρος πέφτει στο ποιος αποφασίζει. Όταν ο Οδυσσέας παρεμβαίνει για να εμποδίσει την αρετή να κινηθεί νομικά εναντίον του Μπακρά, δεν λειτουργεί απλώς σαν ένας σύντροφος. Λειτουργεί σαν άνθρωπος συνηθισμένος να αποφασίζει για τους άλλους. Και εδώ βρίσκεται η λεπτή ψυχολογία του χαρακτήρα του. Ο Οδυσσέας δεν είναι κακός, ούτε χειριστικός από πρόθεση. Πιστεύει πραγματικά ότι κάνει το σωστό. Όμως αυτή ακριβώς η βεβαιότητα είναι που κάνει την αρετή να νιώθει ότι χάνει τη θέση της ως ισότιμο πρόσωπο. Ότι γίνεται κάποια για την οποία κανονίζουν τα πράγματα. Η σύγκρουση βαθαίνει επειδή η αρετή δεν ζει μόνο για τον εαυτό της. Έχει ένα παιδί. Και όταν μια γυναίκα είναι μητέρα, κάθε απόφαση τραβιέται ανάμεσα σε δύο άκρα, την αξιοπρέπεια και την ασφάλεια. Από τη μία, δεν θέλει κανείς να ορίζει τη ζωή της. Από την άλλη, φοβάται οτιδήποτε μπορεί να απειλήσει το παιδί της. Όταν ο Οδυσσέας της λέει ότι μια μήνυση μπορεί να φέρει κινδύνους, αγγίζει το βαθύτερο φόβο της. Από εκεί και πέρα, το ερώτημα δεν είναι αν τον εμπιστεύεται, αλλά αν μπορεί να βάλει την ελευθερία της πάνω από την ασφάλεια του γιού της, και το πιο δυνατό στοιχείο είναι ότι ο θεατής παγιδεύεται στο ίδιο δίλημμα. Από τη μία, καταλαβαίνουμε γιατί ο Οδυσσέας θέλει να τελειώσει την υπόθεση. Ο Μπακράς δεν είναι ακίνδυνος άνθρωπος. Από την άλλη, βλέπουμε καθαρά ότι, αποφασίζοντας χωρίς την αρετή, ο Οδυσσέας παίρνει θέση εξουσίας στη ζωή της. Εκεί ακριβώς η αγάπη αρχίζει να μυρίζει έλεγχο. Χωρίς φωνές, χωρίς υπερβολή, αλλά με βαθιά επικίνδυνο τρόπο. Την ίδια στιγμή, ο Οδυσσέας δίνει μια δεύτερη μάχη, ίσως πιο δύσκολη, αυτή με τη μητέρα του. Μια γυναίκα που εκπροσωπεί την παλιά τάξη, την οικογένεια, το τι πρέπει. Η αντίδρασή της δεν είναι απλώς προκατάληψη. Είναι φόβος απώλειας επιρροής. Σε τέτοιες οικογένειες, η αγάπη σπάνια είναι χωρίς όρους. Είναι πάντα ζήτημα δύναμης. Ποιος μένει, ποιος φεύγει, ποιος μιλά και ποιος σωπαίνει. Ο Οδυσσέας βρίσκεται μπροστά σε ένα σκληρό σταυροδρόμι. Αν επιλέξει την αρετή, συγκρούεται με τη μητέρα και το σύστημα αξιών που τον διαμόρφωσε. Αν υποχωρήσει, κρατά την οικογενειακή ισορροπία αλλά προδίδει τον εαυτό του. Και στις δύο περιπτώσεις, κινδυνεύει να αναπαράγει το ίδιο μοτίβο, είτε να ελέγχεται, είτε να ελέγχει. Το ερώτημα δεν είναι αν αγαπά την αρετή, αλλά αν μπορεί να αγαπήσει χωρίς να επιβάλλεται. Παράλληλα, μια άλλη οικογένεια διαλύεται πιο θορυβωδώς. Η Σπά και ο Στέφανος ξεπερνούν τα όρια. Οι φωνές, οι κατηγορίες, οι οργοί. Όμως το πραγματικό σημείο μη επιστροφής έρχεται όταν τα παιδιά ακούν. Γιατί τα παιδιά δεν ακούν με λογική, ακούν με φόβο. Κάθε λέξη γίνεται ρήγμα στην αίσθηση ασφάλειας. Και η φυγή του Στέφανου δεν είναι απλώς εγκατάλειψη. Είναι η αντίδραση ενός ανθρώπου που δεν ξέρει πώς να διορθώσει τα λάθη του. Όταν δεν υπάρχουν εργαλεία για επανόρθωση, η φυγή μοιάζει μόνη λύση, αλλά αφήνει πίσω τις βαθύτερα τραύματα. Στο επίπεδο της εταιρείας, οι συγκρούσεις έχουν την ίδια ρίζα. Προσλήψεις χωρίς διαφάνεια, αποφάσεις χωρίς συνένεση, εξουσία που θεωρεί ότι δεν χρειάζεται εξηγήσεις.
Όταν τέτοιες πρακτικές αποκαλύπτονται, δεν κλονίζεται μόνο η εικόνα, αλλά και η εμπιστοσύνη. Και χωρίς εμπιστοσύνη, κάθε σύστημα αρχίζει να ραγίζει. Μέσα σε όλα αυτά, η μύρλα λειτουργεί σαν ομή υπενθύμηση. Οι άνθρωποι χωρίς δύναμη είναι πάντα οι πιο εκτεθειμένοι. Μια κατηγορία, λίγα χαρτιά που λείπουν, και ξαφνικά η ζωή τους ανατρέπεται. Και τότε η αρετή έρχεται αντιμέτωπη με μια σκληρή αλήθεια. Χωρίς τον Οδυσσέα, το παιδί της θα μπορούσε να είχε κινδυνεύσει. Αλλά με τον Οδυσσέα, κινδυνεύει η αυτονομία της. Η ιστορία πάβει να είναι άσπρο-μαύρο. Όλοι κινούνται από φόβο, φόβο απώλειας, φόβο ελέγχου, φόβο μοναξιάς. Και όταν οι άνθρωποι δρούν από φόβο, συχνά πληγώνουν στο όνομα της προστασίας. Αυτό που κρατά τον θεατή δεν είναι το δράμα, αλλά η ανατριχιαστική οικειότητα αυτών των επιλογών. Και το ερώτημα μένει ανοιχτό: αν κάποια μέρα συνειδητοποιήσεις ότι σε προστατεύουν με τρόπο που σου στερεί την επιλογή, θα μείνει για την ασφάλεια ή θα φύγεις για την ελευθερία? Εσύ τι πιστεύεις ότι θα κάνει η αρετή, και μπορεί ο Οδυσσέας να αποδείξει την αγάπη του με σεβασμό, ή θα συνεχίσει να αγαπά μέσα από τον έλεγχο? Η συνέχεια αυτής της ιστορίας δεν μετακινείται σε νέο τόπο. Μετακινείται σε νέες θέσεις δύναμης. Οι ίδιοι άνθρωποι, τα ίδια σπίτια, τα ίδια γραφεία. Αλλά μετά από όσα προηγήθηκαν, κανείς δεν στέκεται πια στο ίδιο επίπεδο με πριν. Η αρετή βρίσκεται ξανά στο κέντρο, όχι επειδή το επέλεξε, αλλά επειδή όλοι γύρω της παίρνουν αποφάσεις με αφορμή τη ζωή της. Και εδώ το κρίσιμο δεν είναι τι κάνει εκείνη, αλλά γιατί οι άλλοι νιώθουν ότι έχουν λόγο πάνω στις επιλογές της. Μια γυναίκα μόνη, με παιδί, κουρασμένη. Στα μάτια της εξουσίας αυτό μεταφράζεται εύκολα σε ευάλωτη. Και η ευαλωτότητα, συχνά, γίνεται πρόσχημα για έλεγχο. Ο Οδυσσέας δεν κινείται από κακία. Κινείται από συνήθεια. Έχει μάθει ότι όταν κάτι απειλεί την ισορροπία του, παρεμβαίνει, διορθώνει, σβήνει τις αιχμές. Γιατί έτσι έμαθε να επιβιώνει. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η τακτική, που στον κόσμο των επιχειρήσεων θεωρείται ικανότητα, στις ανθρώπινες σχέσεις μετατρέπεται σε επιβολή. Και εδώ αρχίζει το ρήγμα. Το περιβάλλον γύρω τους είναι αποστηρωμένο, τακτοποιημένο, σωστό. Σπίτια που δεν φωνάζουν, γραφεία που δεν αφήνουν χώρο για συναίσθημα. Αυτό το πλαίσιο δεν είναι τυχαίο. Είναι ένας κόσμος όπου όλα πρέπει να φαίνονται υπό έλεγχο. Και μέσα σε έναν τέτοιο κόσμο, μια γυναίκα που επιμένει να αποφασίζει μόνη της μοιάζει απειλή. Όχι επειδή φωνάζει, αλλά επειδή δεν υπακούει. Απέναντι από την αρετή στέκεται και η μητέρα του Οδυσσέα. Όχι ως κακιά πεθερά, αλλά ως θεματοφύλακας μιας τάξης πραγμάτων. Για εκείνη, η οικογένεια δεν είναι συναίσθημα. Είναι δομή. Και κάθε δομή χρειάζεται κανόνες. Όταν βλέπει την αρετή, δεν βλέπει πρόσωπο. Βλέπει ρίσκο. Και όταν οι άνθρωποι βλέπουν ρίσκο, αντιδρούν σκληρά, αλλά πεισμένοι ότι έχουν δίκιο. Στην άλλη πλευρά της ιστορίας, υπάρχει μια οικογένεια που διαλύεται μπροστά στα μάτια όλων. Η Σπά και ο Στέφανος δεν έχουν πια χώρο για φίλτρα. Η ένταση έχει ξεφύγει, γιατί κανείς από τους δύο δεν νιώθει ότι ακούγεται. Και όταν οι άνθρωποι δεν ακούγονται, αρχίζουν να φωνάζουν. Όχι για να λύσουν κάτι, αλλά για να αποδείξουν ότι υπάρχουν. Το σπίτι τους δεν είναι απλό σκηνικό. Είναι πεδίο μάχης. Και μέσα σε αυτό το πεδίο υπάρχουν παιδιά, που δεν έχουν λόγο, αλλά πληρώνουν το κόστος. Εδώ το γιατί είναι ξεκάθαρο. Οι μεγάλοι πολεμούν για το ποιος φταίει, ενώ τα παιδιά χρειάζονται απλώς κάποιον να τους εγγυηθεί ότι αύριο θα είναι ασφαλή. Όταν αυτό δεν συμβαίνει, το τραύμα δεν χρειάζεται φωνές για να γεννηθεί. Παράλληλα, το επαγγελματικό περιβάλλον λειτουργεί σαν καθρέφτη των προσωπικών σχέσεων. Στην εταιρεία, οι αποφάσεις λαμβάνονται πίσω από κλειστές πόρτες, με το επιχείρημα της αποτελεσματικότητας. Όμως η αποτελεσματικότητα χωρίς διαφάνεια γεννά καχυποψία. Και η καχυποψία δηλητηριάζει κάθε συνεργασία. Το ερώτημα εδώ δεν είναι αν μια πρόσληψη είναι σωστή, αλλά γιατί κάποιοι θεωρούν ότι δεν χρειάζεται να εξηγήσουν τίποτα σε κανέναν, και κάπου χαμηλότερα στην ιεραρχία υπάρχει η μύρλα. Ένας άνθρωπος χωρίς προστασία, χωρίς δίκτυο, χωρίς φωνή. Η παρουσία της υπενθυμίζει κάτι άβολο. Το σύστημα λειτουργεί πάντα υπέρ εκείνων που έχουν τρόπο να το χειριστούν. Όχι απαραίτητα των αθώων, αλλά των ισχυρών. Και αυτό το γιατί πονάει,
γιατί είναι αληθινό. Όλοι αυτοί οι χαρακτήρες κινούνται στον ίδιο χώρο, αλλά με διαφορετικά βάρη. Άλλοι έχουν δύναμη, άλλοι έχουν ανάγκη. Άλλοι έχουν επιλογές, άλλοι μόνο φόβους. Και το πιο επικίνδυνο σημείο της ιστορίας είναι όταν η δύναμη συναντά την ανάγκη και βαφτίζεται φροντίδα. Το ερώτημα που ανοίγει εδώ δεν είναι τι θα συμβεί πρακτικά στο επόμενο βήμα, αλλά τι θα αλλάξει μέσα στους χαρακτήρες. Θα αντέξει η αρετή να σταθεί απέναντι σε όλους χωρίς να υποχωρήσει, θα καταλάβει ο Οδυσσέας ότι η αγάπη δεν αποδεικνύεται με λύσεις, αλλά με χώρο, και όταν οι επιλογές αρχίσουν να έχουν κόστος, ποιος θα είναι διατεθειμένος να το πληρώσει, ίσως στο επόμενο στάδιο να μην δούμε μεγάλες εκρήξεις. Αλλά μικρές, καθοριστικές μετατοπίσεις. Και συχνά, αυτές είναι που αλλάζουν τα πάντα. Εσείς τι πιστεύετε, ποιος χαρακτήρας βρίσκεται πιο κοντά στο σημείο ρήξης? Και ποιος θα προσποιηθεί ότι δεν συμβαίνει τίποτα, μέχρι να είναι αργά? Η ένταση δεν εμφανίζεται ξαφνικά. Ανεβαίνει αργά, σαν πίεση που δεν βρίσκει διέξοδο. Και αυτό την κάνει πιο επικίνδυνη. Γιατί κανείς δεν μπορεί πια να προσποιηθεί ότι όλα θα φτιάξουν μόνα τους, η αρετή αρχίζει να νιώθει ότι κάθε της κίνηση παρακολουθείται. Όχι απαραίτητα από κάμερες ή ανθρώπους, αλλά από προσδοκίες. Τι πρέπει να κάνει, πώς οφείλει να φερθεί, ποια απόφαση θεωρείται λογική. Και εδώ το γιατί είναι καθοριστικό. Όταν μια γυναίκα δεν αντιδρά όπως περιμένουν οι άλλοι, μετατρέπεται αυτόματα σε πρόβλημα. Όχι επειδή κάνει λάθος, αλλά επειδή δεν υπακούει στο σενάριο που της έχουν γράψει. Ο Οδυσσέας, από την άλλη, νιώθει ότι χάνει τον έλεγχο ενός πράγματος που θεωρούσε δεδομένο, την ικανότητά του να διορθώνει καταστάσεις. Όσο η αρετή απομακρύνεται συναισθηματικά, τόσο εκείνος σκληραίνει πρακτικά. Περισσότερα τηλεφωνήματα, περισσότερες παρεμβάσεις, περισσότερες λύσεις. Όχι από κακία, αλλά από φόβο. Γιατί για έναν άνθρωπο σαν τον Οδυσσέα, η απώλεια ελέγχου μοιάζει με απειλή ταυτότητας, και εδώ γεννιέται η πρώτη σοβαρή σύγκρουση χωρίς φωνές. Η σύγκρουση ανάμεσα στην ανάγκη για αυτονομία και στην ανάγκη για ασφάλεια. Η αρετή δεν θέλει να σωθεί. Θέλει να επιλέξει. Ο Οδυσσέας δεν θέλει να την περιορίσει. Θέλει να αποτρέψει το ρίσκο. Και κανείς από τους δύο δεν βλέπει ακόμα ότι όσο προσπαθούν να προστατεύσουν κάτι, τόσο το τραυματίζουν, η πίεση μεγαλώνει και από το οικογενειακό περιβάλλον. Η μητέρα του Οδυσσέα δεν χρειάζεται να υψώσει τη φωνή της. Της αρκεί η σιωπή, η απογοήτευση, το βλέμμα που λέει «ξέρω καλύτερα». Γιατί οι άνθρωποι που έχουν συνηθίσει να εξουσιάζουν δεν χρειάζονται ένταση για να επιβληθούν. Η εξουσία τους λειτουργεί υπόγεια, μέσα από την ενοχή. Και το γιατί εδώ είναι απλό. Όταν κάνεις κάποιον να νιώθει ότι σε πληγώνει απλώς επιλέγοντας τη ζωή του, τον έχεις ήδη δεμένο, στο σπίτι της Πά και του Στέφανου, η πίεση παίρνει άλλη μορφή. Δεν είναι σιωπή, είναι θόρυβος. Κατηγορίες που επαναλαμβάνονται, παλιά λάθη που ξανανοίγουν. Όμως η ουσία δεν βρίσκεται σε αυτά που λέγονται, αλλά σε αυτά που δεν λέγονται ποτέ. Κανείς δεν μιλά για τον φόβο ότι απέτυχαν. Κανείς δεν παραδέχεται ότι δεν ξέρει πώς να συνεχίσει. Και όταν ο φόβος δεν λέγεται, μετατρέπεται σε επίθεση. Τα παιδιά αισθάνονται αυτή την πίεση πριν κάτι καταλάβουν. Αλλαγές στη συμπεριφορά, σιωπή, ερωτήσεις που δεν έχουν απαντήσεις. Εδώ το γιατί πονάει περισσότερο, γιατί τα παιδιά δεν έχουν εργαλεία άμυνας. Απορροφούν την ένταση σαν σφουγγάρια και τη μετατρέπουν σε ανασφάλεια. Και αυτή η ανασφάλεια, αν μείνει χωρίς φροντίδα, γίνεται μόνιμο σημάδι. Στον επαγγελματικό χώρο, η πίεση εμφανίζεται σαν ψυχρότητα. Συζητήσεις που κόβονται στη μέση, βλέμματα που αποφεύγονται. Όταν οι αποφάσεις παίρνονται χωρίς συνένεση, οι άνθρωποι αρχίζουν να μετράνε τις λέξεις τους. Και αυτό είναι πάντα προάγγελος ρήξης. Γιατί κανένα σύστημα δεν αντέχει όταν η εμπιστοσύνη αντικαθίσταται από υποψία. Η Μύρλα νιώθει αυτή την πίεση πιο ομά από όλους. Δεν έχει την πολυτέλεια να αναλύει. Νιώθει απλώς ότι βρίσκεται συνεχώς σε ένα βήμα πριν την καταστροφή. Και εδώ αποκαλύπτεται μια σκληρή αλήθεια. Όσοι δεν έχουν δύναμη, ζουν μόνιμα σε κατάσταση άγχους. Δεν χρειάζεται να κάνουν λάθος για να τιμωρηθούν. Αρκεί να βρεθούν στο λάθος μέρος. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο ίδιο σημείο. Η πίεση δεν μπορεί να μείνει άλλο κρυφή. Κάποιος θα σπάσει.
κάποιος θα αντιδράσει απρόβλεπτα. Και όταν η αντίδραση έρθει, δεν θα είναι απαραίτητα λογική. Θα είναι συναισθηματική. Γιατί οι άνθρωποι δεν εκρήγνυνται όταν θυμώνουν. Εκρήγνυνται όταν κουράζονται να αντέχουν. Το ερώτημα είναι ποιος θα λυγίσει πρώτος. Η αρετή, που παλεύει να κρατήσει τον εαυτό της ακέραιο. Ο Οδυσσέας, που φοβάται να χάσει τον έλεγχο, ή κάποιος πιο αδύναμος κρίκος, που δεν έχει περιθώριο άμυνας, και εσείς. Που νιώθετε ότι η πίεση έχει φτάσει στο όριο χωρίς επιστροφή, η αποκάλυψη δεν έρχεται σαν κεραυνός. Έρχεται σαν επιβεβαίωση. Κάτι που όλοι υποψιάζονταν, αλλά κανείς δεν ήθελε να δει καθαρά. Και γι' αυτό πονά περισσότερο, η αρετή δεν μαθαίνει κάτι καινούριο. Καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει ότι η παρέμβαση δεν ήταν στιγμιαία, ούτε παρορμητική. Ήταν σκέψη. Ήταν επιλογή. Και όταν μια επιλογή γίνεται χωρίς εσένα, για εσένα, τότε δεν μιλάμε πια για προστασία. Μιλάμε για αφαίρεση φωνής. Εκεί ακριβώς ανεβαίνει το πρώτο μικρό κύμα κορύφωσης. Όχι με ένταση, αλλά με επίγνωση. Ο Οδυσσέας, από τη δική του πλευρά, αποκαλύπτει χωρίς να το θέλει τη λογική του. Δεν απολογείται πραγματικά. Εξηγεί. Και αυτή η διαφορά είναι καθοριστική. Γιατί η εξήγηση δείχνει ότι, στο μυαλό του, δεν υπήρξε λάθος. Υπήρξε αναγκαιότητα. Και εδώ το γιατί γίνεται επικίνδυνο, όταν κάποιος πιστεύει ότι η πράξη του ήταν αναγκαία, δύσκολα κάνει πίσω. Ακόμα και αν βλέπει ότι πληγώνει, η ένταση ανεβαίνει ένα επίπεδο όταν η αρετή συνειδητοποιεί πως δεν είναι η μόνη που δεν ρωτήθηκε. Και άλλες αποφάσεις, μικρότερες, καθημερινές, είχαν ήδη πάρθει χωρίς εκείνη. Όχι από κακία. Από συνήθεια. Από μια αίσθηση ανωτερότητας που δεν δηλώνεται, αλλά λειτουργεί. Και αυτή η συνειδητοποίηση δεν προκαλεί θυμό. Προκαλεί αποστασιοποίηση. Το πιο ύπουλο είδος ρήξης. Την ίδια στιγμή, σε άλλο μέτωπο, η οικογενειακή σύγκρουση φτάνει σε ένα οριακό σημείο. Ένα παιδί λέει κάτι απλό, σχεδόν αθώο. Και οι μεγάλοι παγώνουν. Γιατί μέσα σε αυτή τη φράση καθρεφτίζεται όλη η αποτυχία τους. Εκεί έχουμε ένα δεύτερο, μεγαλύτερο κύμα κορύφωσης. Όχι επειδή φωνάζει κάποιος. Αλλά επειδή όλοι σωπαίνουν ταυτόχρονα. Και η σιωπή αυτή είναι γεμάτη ενοχή. Η μητέρα του Οδυσσέα, βλέποντας ότι χάνει τον έλεγχο της κατάστασης, κάνει αυτό που ξέρει καλύτερα. Σκληραίνει τη στάση της. Όχι με απειλές, αλλά με όρια. Ξεκάθαρα, αδιαπραγμάτευτα. Γιατί για εκείνη, κάθε υποχώρηση είναι ήττα. Και κάθε ήττα απειλεί την ταυτότητά της. Έτσι, η σύγκρουση ανεβαίνει από προσωπική σε υπαρξιακή. Δεν αφορά πια μια σχέση, αλλά μια ολόκληρη κοσμοθεωρία. Στον επαγγελματικό χώρο, μια μικρή πληροφορία διαρρέει. Τίποτα εντυπωσιακό. Απλώς αρκετό για να γεννήσει ερωτήματα. Και όταν γεννιούνται ερωτήματα σε περιβάλλοντα εξουσίας, η πίεση πολλαπλασιάζεται. Γιατί κανείς δεν φοβάται τόσο την αλήθεια όσο εκείνος που δεν την ελέγχει πλήρως. Εδώ το μικρό δράμα αρχίζει να γίνεται συστημικό. Η Μύρλα, χωρίς να το καταλαβαίνει, γίνεται καταλύτης. Η δική της υπόθεση φωτίζει κάτι μεγαλύτερο. Πόσο εύκολα μπορεί κάποιος να στοχοποιηθεί όταν δεν έχει πλάτη. Και αυτή η αποκάλυψη δεν συγκινεί όλους. Αλλά όσο συγκινεί, τους αλλάζει. Η αρετή αρχίζει να βλέπει καθαρά το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται. Ένα πλαίσιο που δεν συγχωρεί την αδυναμία. Όλα αυτά τα μικρά αποκαλυπτικά κομμάτια δεν σπάνε ακόμα τη σιωπή με πάταγο. Τι βαραίνουν. Και όσο βαραίνει, τόσο πλησιάζουμε στη μεγάλη κορύφωση. Γιατί η ένταση δεν χρειάζεται πια γεγονότα για να ανέβει. Αρκεί η γνώση. Αρκεί το τώρα ξέρω. Το ερώτημα που γεννιέται εδώ δεν είναι τι θα αποκαλυφθεί στη συνέχεια. Αλλά ποιος θα αντέξει την αλήθεια που ήδη φανερώθηκε. Θα αντέξει ο Οδυσσέας να δει τον εαυτό του όχι ως σωτήρα, αλλά ως μέρος του προβλήματος, θα αντέξει η αρετή να προχωρήσει γνωρίζοντας ότι η αγάπη που της προσφέρεται έχει όρους, ή μήπως αυτή η κορύφωση είναι απλώς το προήμιο μιας απόφασης που δεν θα έχει επιστροφή, και εσείς. Ποια αποκάλυψη θεωρείτε πιο επικίνδυνη, αυτή που σοκάρει,
Ή αυτή που απλώς επιβεβαιώνει αυτό που φοβόσασταν από την αρχή, η αντίδραση δεν έρχεται εκεί που όλοι την περιμένουν. Και αυτό είναι που την κάνει ανατρεπτική. Όχι μια έκρηξη, όχι μια σύγκρουση πρόσωπο με πρόσωπο, αλλά μια απόφαση σιωπηλή. Η αρετή δεν φεύγει θυμωμένη. Δεν ζητά εξηγήσεις. Κάνει κάτι πιο επικίνδυνο, αλλάζει στάση. Και όταν ένας άνθρωπος σταματά να διεκδικεί εξηγήσεις, σημαίνει ότι αρχίζει να παίρνει τον έλεγχο αλλού. Η πρώτη κίνηση της αρετής είναι εσωτερική. Σταματά να μοιράζεται. Κρατά πληροφορίες για τον εαυτό της. Όχι από εκδίκηση, αλλά από αυτοπροστασία. Γιατί έχει καταλάβει ότι κάθε τι που λέει μπορεί να χρησιμοποιηθεί για το καλό της. Και εδώ το γιατί είναι καθοριστικό, όταν κάποιος νιώθει ότι η αλήθεια του γίνεται εργαλείο στα χέρια άλλων, η σιωπή γίνεται άμυνα. Ο Οδυσσέας αντιδρά με το μόνο τρόπο που ξέρει. Προσπαθεί να επαναφέρει την ισορροπία με πράξεις. Όχι με συναίσθημα. Με κινήσεις που δείχνουν φροντίδα, αλλά και έλεγχο. Ρυθμίσεις, επαφές, λύσεις που κλείνουν μέτωπα. Και αυτή η αντίδραση, ενώ μοιάζει βοηθητική, αποκαλύπτει κάτι βαθύτερο, την αδυναμία του να αντέξει το χάος. Για εκείνον, η αγάπη περνά μέσα από την οργάνωση του κινδύνου. Η μητέρα του, βλέποντας την ένταση να ξεφεύγει από τα χέρια της, κάνει μια κίνηση εξίσου ψυχρή. Δεν επιτίθεται. Θέτει όρους. Και οι όροι αυτοί δεν είναι συναισθηματικοί. Είναι δομικοί. Σαν να λέει, μπορείς να αγαπάς, αλλά όχι χωρίς συνέπειες. Γιατί για εκείνη, η εξουσία δεν χρειάζεται φωνή. Χρειάζεται πλαίσιο. Στο άλλο άκρο, η σπά αντιδρά απρόβλεπτα. Εκεί που όλοι περιμένουν συνέχιση του καυγά, εκείνη σωπαίνει μπροστά στα παιδιά. Κάνει ένα βήμα πίσω. Όχι επειδή συγχωρεί, αλλά επειδή βλέπει το αποτέλεσμα. Και αυτή η σιωπή είναι πιο δυνατή από οποιαδήποτε κατηγορία. Γιατί δείχνει συνειδητοποίηση. Και η συνειδητοποίηση αλλάζει τη δυναμική εξουσίας μέσα στο σπίτι. Ο Στέφανος, αντί να επιστρέψει ή να εξαφανιστεί εντελώς, κάνει κάτι ενδιάμεσο. Παίρνει απόσταση, αλλά κρατά επαφή με τα παιδιά. Μια επιλογή που δείχνει ότι για πρώτη φορά δεν λειτουργεί από φόβο ή εγωισμό, αλλά από ενοχή. Και η ενοχή, όσο επώδυνη κι αν είναι, μπορεί να γίνει αφετηρία αλλαγής. Στο εργασιακό περιβάλλον, μια κίνηση φαινομενικά μικρή δημιουργεί μεγάλο κύμα. Κάποιος ζητά εξηγήσεις επίσημα. Όχι με επίθεση. Με ερώτηση. Και όταν τίθεται ερώτηση μέσα σε σύστημα που έχει συνηθίσει στη σιωπή, αυτό είναι πράξη αντίστασης. Εδώ η εξουσία νιώθει για πρώτη φορά ότι αμφισβητείται, η Μύρλα αντιδρά με τον πιο ανθρώπινο τρόπο. Φοβάται. Κάνει πίσω. Αποφεύγει. Και αυτή η φυγή της δεν είναι αδυναμία. Είναι επιβίωση. Γιατί οι άνθρωποι χωρίς δύναμη δεν έχουν την πολυτέλεια της σύγκρουσης. Η επιλογή τους είναι πάντα ανάμεσα στο να αντέξουν ή να χαθούν. Όλες αυτές οι αντιδράσεις δεν δημιουργούν άμεση λύση. Δημιουργούν μετατόπιση. Οι ρόλοι αρχίζουν να αλλάζουν. Οι βεβαιότητες ραγίζουν. Και εκεί που κάποιοι ένιωθαν ασφαλείς μέσα στον έλεγχο, αρχίζουν να νιώθουν εκτεθειμένοι. Το πιο απρόβλεπτο στοιχείο δεν είναι τι κάνουν οι χαρακτήρες. Αλλά τι δεν κάνουν πια. Δεν εξηγούνται. Δεν ζητούν άδεια. Δεν φωνάζουν. Και αυτό σημαίνει ότι η σύγκρουση έχει περάσει σε άλλο επίπεδο. Πιο ώριμο. Πιο επικίνδυνο. Το ερώτημα που μένει ανοιχτό είναι αν αυτές οι αντιδράσεις θα οδηγήσουν σε επανεξισορρόπηση ή σε οριστική ρήξη. Όταν οι άνθρωποι αλλάζουν τρόπο αντίδρασης, αλλάζουν και το αποτέλεσμα. Αλλά όχι πάντα προς την κατεύθυνση που ελπίζουμε. Εσείς τη βλέπετε εδώ, μια αρχή ορίμανσης. Ή την ησυχία πριν από την τελική σύγκρουση, οι συνέπειες δεν έρχονται με θόρυβο. Έρχονται με βάρος. Και αυτό το βάρος αρχίζει να πιέζει όλους ταυτόχρονα. Η αρετή νιώθει πρώτη το τίμημα της απόστασης που δημιούργησε. Όχι μοναξιά, αλλά καθαρότητα. Για πρώτη φορά βλέπει καθαρά ποιοι την πλησιάζουν επειδή τη σέβονται και ποιοι επειδή τη διαχειρίζονται. Και αυτή η επίγνωση, όσο απελευθερωτική κι αν είναι, πονά.
Γιατί σημαίνει ότι κάποιες σχέσεις δεν ήταν ποτέ ισότιμες. Ο Οδυσσέας βιώνει μια ήττα που δεν μπορεί να μετρηθεί. Δεν χάνει την αρετή πρακτικά. Τι χάνει συναισθηματικά. Την αισθάνεται να απομακρύνεται χωρίς να μπορεί να τη σταματήσει με λύσεις, επαφές ή έλεγχο. Και εδώ κορυφώνεται η εσωτερική του σύγκρουση. Καταλαβαίνει ότι όσα τον έκαναν ισχυρό στον έξω κόσμο, τον κάνουν αδύναμο στις ανθρώπινες σχέσεις. Για έναν άνθρωπο σαν κι αυτόν, αυτή η συνειδητοποίηση είναι σχεδόν αφόρητη. Η μητέρα του νιώθει ότι η τάξη πραγμάτων απειλείται. Όχι μόνο από την αρετή, αλλά από την αλλαγή του ίδιου της του γιου. Και όταν οι άνθρωποι χάνουν τον έλεγχο που θεωρούσαν φυσικό, σφίγγουν περισσότερο. Αυτό δημιουργεί ένα συναισθηματικό αδιέξοδο. Όσο πιο πολύ προσπαθεί να διατηρήσει την εξουσία της, τόσο περισσότερο αποκαλύπτει τον φόβο της. Και ο φόβος, ακόμα και όταν δίνεται με αξιοπρέπεια, είναι πάντα ορατός. Στην οικογένεια της Πα και του Στέφανου, το αποκορύφωμα δεν είναι ένας νέος καυγάς, αλλά η συνειδητοποίηση της ζημιάς. Τα παιδιά δεν μιλούν όπως πριν. Δεν ρωτούν όπως πριν. Και αυτή η αλλαγή λειτουργεί σαν καθρέφτης. Οι μεγάλοι βλέπουν το αποτέλεσμα των πράξεών τους και δεν μπορούν πια να το αγνοήσουν. Εδώ το συναίσθημα κορυφώνεται χωρίς λόγια. Με ενοχή. Με φόβο. Με την αίσθηση ότι κάτι ανεπανόρθωτο έχει ήδη συμβεί. Στον επαγγελματικό χώρο, οι συνέπειες αρχίζουν να παίρνουν μορφή. Η εμπιστοσύνη έχει ραγίσει. Και όταν ραγίσει, καμία απόφαση δεν περνά χωρίς αμφισβήτηση. Η εξουσία εξακολουθεί να υπάρχει, αλλά δεν είναι πια διαμφισβήτητη. Και αυτό γεννά ανασφάλεια σε όσους είχαν μάθει να κινούνται χωρίς αντίσταση. Η Μύρλα, στο περιθώριο όλων αυτών, κουβαλά τον πιο καθαρό φόβο. Όχι θεωρητικό. Πραγματικό. Ο φόβος του ανθρώπου που κατάλαβε πόσο εύκολα μπορεί να χαθεί. Και αυτή η εμπειρία αφήνει σημάδι. Όχι φανερό, αλλά βαθύ. Γιατί η αδικία δεν χρειάζεται επανάληψη για να εγκατασταθεί μέσα σου. Αρκεί μία φορά, όλοι οι χαρακτήρες φτάνουν σε ένα κοινό σημείο. Τίποτα δεν είναι πια όπως πριν. Οι σχέσεις έχουν μετατοπιστεί. Οι ισορροπίες έχουν αλλάξει. Και το συναίσθημα που κυριαρχεί δεν είναι ο θυμός. Είναι η αβεβαιότητα. Και η αβεβαιότητα είναι το πιο έντονο συναίσθημα απ' όλα, και εδώ η ιστορία δεν κλείνει. Ανοίγει. Γιατί τώρα δεν μιλάμε πια για γεγονότα, αλλά για επιλογές. Επιλογές που δεν μπορούν να πάρθουν βιαστικά. Γιατί κάθε μία έχει κόστος. Η αρετή βρίσκεται μπροστά σε ένα καθοριστικό σταυροδρόμι. Να συνεχίσει να προστατεύει τον εαυτό της, ακόμα και αν αυτό σημαίνει απόσταση από έναν άνθρωπο που αγαπά. Ή να ρισκάρει ξανά την οικειότητα γνωρίζοντας πλέον το τίμημα. Και το ερώτημα δεν είναι αν αγαπά τον Οδυσσέα, αλλά αν μπορεί να συνυπάρξει με έναν άνθρωπο που μαθαίνει τώρα τι σημαίνει ισότητα. Ο Οδυσσέας, από την πλευρά του, καλείται να κάνει κάτι που δεν έχει ξανακάνει, να μην παρέμβει. Να αντέξει το ενδεχόμενο να χάσει χωρίς να διορθώσει. Να αποδείξει την αγάπη του όχι με δύναμη, αλλά με χώρο. Και αυτό ίσως είναι η πιο δύσκολη δοκιμασία της ζωής του. Οι υπόλοιπες σχέσεις στέκονται και αυτές σε οριακό σημείο. Θα μετατραπεί η ενοχή σε ευθύνη, θα γίνει η σιωπή γέφυρα ή τείχος, και πόσες πληγές μπορούν να επουλωθούν πριν γίνουν μόνιμες. Το ανοιχτό ερώτημα μένει σε εμάς, όταν η εξουσία συναντά την αγάπη. Ποια από τις δύο πρέπει να υποχωρήσει για να επιβιώσει η σχέση, και εσείς? Πιστεύετε ότι στο επόμενο βήμα θα δούμε συμφιλίωση μέσα από αλλαγή, ή αποχωρισμό που θα μοιάζει με λύτρωση? Γράψτε μου τη σκέψη σας. Γιατί αυτή η ιστορία δεν αφορά μόνο τους χαρακτήρες της. Αφορά επιλογές που όλοι, κάποια στιγμή, καλούμαστε να κάνουμε.